ότι χρήζουν ουσιαστικής ενίσχυσης και όχι ημίμετρων, καλώντας τους να είναι σε αγωνιστική επαγρύπνηση και διεκδίκηση των αιτημάτων τους, είπε προς τους πολίτες του Αρκαλοχωρίου ο Δημήτρης Κουτσούμπας, που βρέθηκε σήμερα στην περιοχή για να δει από κοντά τις συνθήκες που επικρατούν. Υπενθυμίζοντας ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος μέσα σε 1,5 μήνα έχει επανειλημμένως καταθέσει ερωτήσεις στη Βουλή, εξήγησε ότι παρά την προσπάθεια της κυβέρνησης να περιγράψει ότι όλα είναι υπό έλεγχο, η πραγματικότητα είναι πολύ διαφορετική για τους πληγέντες. 1,5 μήνα μετά το σεισμό δεν πηγαίνουν όλα ρολόι. Αυτό προσπαθεί να μας πείσει η κυβέρνηση, να σας πείσει η κυβέρνηση. Εμείς δεν πειθόμαστε, γιατί ακούμε και όλους εσάς που λέτε, άλλοι πιο οξυμένα τα ζητήματα, άλλοι πιο μαλακά, άλλοι ότι έχουν γίνει πράγματα, άλλοι ότι δεν έχουν γίνει τίποτα. Βγάζουμε τα δικά μας συμπεράσματα και μελετάμε τα στοιχεία, γιατί η πραγματικότητα είναι η σκληρή καθημερινότητα όλων αυτών των ανθρώπων, όχι μόνο εδώ, στο Αρκαλοχώρι, στο Δήμο, στα γύρω χωριά, στους γύρω Δήμους που υπέστησαν τώρα τους σεισμούς, αλλά αξιοποιούμε και την πείρα άλλων κατοίκων, άλλων περιοχών που βιώσαν αυτή την τραγική κατάσταση πριν χρόνια, πριν από εσάς εδώ, και βεβαίως μελετάμε την πείρα αυτή. Ο Γενικός Γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ, στην ομιλία του στο πλαίσιο εκδήλωσης που οργάνωσε η Τομεακή Επιτροπή Ηρακλείου του ΚΚΕ, επανέλαβε τη στήριξή του στα αιτήματα των πληγέντων, ενώ ανέφερε ότι το πλαίσιο των αρχικών αιτημάτων, τα οποία δεν μπορεί να είναι διαπραγματεύσιμα, θα πρέπει να περιλαμβάνουν αποζημίωση 100% των ζημιών, μηνιαίο βοήθημα για το χαμένο εισόδημα, στήριξη των ανέργων, απαλλαγή από τον έμφυα, άλλες εισφορές και τέλη μέχρι ότου ορθοποδήσουν οι πληγέντες, απαγόρευση διακοπής του ηλεκτρικού ρεύματος, αποκατάσταση της στέγασης, αντισεισμική προστασία με έλεγχο, υποδομές και εργασίες αποκατάστασης, αλλά και μια σειρά άλλων έργων που θα θωρακίσουν τους πολίτες. Ξέρετε ότι το ΚΚΕ δεν μασά τα λόγια του και δεν λέει λόγια που δεν μπορεί να κάνει. Λέει αυτά που μπορεί να προωθήσει, να ασκήσει, ξαναλέω, τη μέγιστη δυνατή πίεση, να οργανώσει το λαό συλλογικά, με δημοκρατικές διαδικασίες, παίρνοντας υπόψη όλους τους προβληματισμούς, τις σκέψεις, τα ζητήματα και να τα προωθήσει προς κάθε κατεύθυνση. Ο κύριος Κουτσούμπας συνάντησε από κοντά πολίτες που ζουν στους οικίσκους, είδε σημεία του Αρκαλοχωρίου που έχουν υποστεί εκτεταμένες ζημιές, ενώ κατέθεσε και λουλούδια στο μνημείο του Ναπολέοντα Σουκατζίδη, του αγωνιστή που εκτελέστηκε την Πρωτομαγιά του 1944 στο σκοπευτήριο της Κεσαριανής.